Αυτό θα πει ότι είναι προκομμένος άνθρωπος. Προκομμένος. Να φύγω 4-5 μέρες εγώ από το μαγαζίνο, σου πω ότι προκομμένος είναι να το κλείσουμε αμέσως μη φαλιμέντο. Διότι μεταξύ μας ο μόνος μορφωμένος και λογιστικά κατρετισμένος είμαι εγώ. Μάλιστα, εμένα που με βλέπεις. Εγώ. Διότι εγώ κρατάω και τα βιβλία στο μαγαζί. Τα κρατάω, δηλαδή δεν τα κρατάω όλα πάνω μου γιατί κουράζομαι. Τα πάω από εδώ εκεί, τα αφήνω, κατάλαβες, γιατί είμαι και σχολικά μορφωμένος. Είμαι τελειόφυτος. Τετάρτη δημοτικού. 16 χρόνια σχολείο, κύριε Εμμανουήλ, εμένα που με βλέπεις. Μάλιστα 16. Πώς 16? Έτσι, 16, 4 χρόνια κάθε τάξη. Δεν είμαι σαν κι αυτόν ο σκυρμανό εγώ που πάνε ένα χρόνο και σου λέει τα μάθαμε όλα. Τι να μάθεις, ρε κύριε, σε ένα χρόνο, τι να μάθεις, μέχρι να πας, κατάγει το καμπανάκι διάλειμμα, βγαίνεις όξο. Μετά έχουμε γιορτές, έχουμε καθαροδευτέρες, έχουμε 25 Μαρτίου, πού να προλάβεις. Ενώ εγώ 4 χρόνια σχολείο κάθομαι πίσω το μυαλό μου και βγαίνω αμέσως, παίρνω και το χαρτί και είμαι ευτυχιούχος λογιστικής. Να μην σαν κι αυτόν, άσε που ξέρω προπαίδεια. 5-7-35 με την πρώτη. 6-8-48. 7-8-56. Τώρα μαθαίνω το 8-9. Όχι σαν γι' αυτό το Βόη.